Γεια σας φίλες και φίλοι, Θανάσης Τονίδης, Αντρονίκη Λάλου. Take It Tasty, το κανάλι όπου δοκιμάζουμε σχεδόν τα πάντα. Αν είστε καινούργοι σε αυτό το κανάλι, μην ξεχνάτε να κάνετε μία εγγραφή και να πατήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που θα ανεβάζουμε νέο επεισόδιο. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα νέο επεισόδιο του Take It Tasty, όπου δοκιμάζουμε σχεδόν τα πάντα. Σε αυτό το επεισόδιο θα δούμε υγιεινή διατροφή. Γι' αυτό βάλε και εγώ το μπλουζάκι για σπορ και το κολάνι για γυμναστική. Θα πάμε να κάνουμε γυμναστική. Όχι. Τρώγοντας γυμναστική. Θα γυμνάσουμε τους αγώνες. Είναι και αυτό μια δουλειά. Λοιπόν, έχουμε σήμερα Τα αγαπημένα μου προϊόντα σε μουσλι. μπάρες δημητριακών. Μπάρες δημητριακών. Μουσλι. Ένας είναι αυτός. Μπανάνα σοκολάτα αγαπημένο. Φουντούκι αμύγδαλο. Και επίσης αγαπημένο φρούτα με γκράνμπερι και ράσμπερι. Το πρώτο που το έριξα αλλά δεν σας το είπα είναι το, πώς λέγεται το πλούμ στα ελληνικά. Δαμάσκηνο. Δαμάσκηνο. Δαμάσκηνο ή βανίλια. Δαμάσκηνο. Δαμάσκηνο, ξηρούς καρπούς, μπανάνα και ράσμπερι. Γκράνμπερι και ράσμπερι. Ναι. Βατόμουρο και το άλλο δεν ξέρω πώς λέγεται στα ελληνικά, εντάξει. Ράσμπερι. Γκράνμπερι. Ποιο θα δοκιμάσουμε πρώτο? Για άνοιξε εσύ μέχρι να λέω εγώ εδώ την πέρα τι μπανάνα με τη γίνεται. σοκολάτα, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η μπανάνα με σοκολάτα. Ωραία. Συνδυασμός. Φαντάζομαι ότι και εκείνο γράφει 40 γραμμάρια καθαρό βάρος, έτσι. Ναι. Ωραία. 40 γραμμάρια καθαρό βάρος. Θέλεις και άλλη περιγραφή? Όχι, απαραίτητα. Θα πω εγώ από εδώ, εσύ άνοιξε να δοκιμάσεις εκεί. Λοιπόν, τα συγκεκριμένα είναι από την εταιρεία Santé, εδώ πέρα, η οποία δεν είναι ελληνική εταιρεία, έρχονται από την Πολωνία. Στην Ελλάδα τα εισάγει Αθανασίου ΑΕ, με έδρα Αχαρνές. Ναι. Περίμενα, μου αρέσει το συνδυασμό μπανάνα και σοκολάτα πάρα πολύ. Δεν είναι πολύ γλυκό. Είναι φανταστικό. Κόψε μου λίγο και εμένα να δοκιμάσω από πίσω. Να πω και εγώ την άποψή μου, άμα πολύ μου ωραίο. επιτρέπεις. Έχει μια ελαφριά γεύση της μπανάνας. Ναι. Εντάξει. Δεν είναι βαρύ. Καθόλου. Ούτως ή άλλως Μπάρε δημητριακών. βαρύ Με καλαμπόκα. ανάλαφρα. Αν και έχει τη σοκολάτα από κάτω, αλλά είναι μαύρη σοκολάτα, επομένως είναι η σοκολάτα υγείας η λεγόμενη. Νόστιμο. Εγώ έχω ανοίξει το Φουντούκι και ξερούς καρπούς. Nutrient almond. Είναι φουντούκι με αμύγδαλο. Φουντούκι αμύγδαλο, αν και στην εικόνα έχει και φιστίκι Για να δω. μπροστά. Εδώ έχει και φιστίκι, φουντούκι αμύγδαλο, φιστίκι. Τέλος πάντων ξερούς καρπούς. Μάλλον, ναι. Και αυτό, βλέπετε, είναι μαλακό. Όλα έχουν σοκολάτα από κάτω. Αυτό έχει λευκή. Αυτό έχει σοκολάτα από κάτω. Μαύρη σοκολάτα, ωραία. Μαύρη σοκολάτα, έτσι είναι από πάνω. Ας το δοκιμάσουμε όμως. Και η ξηρή καρπή είναι πολύ νόστιμη. Ναι. Βγαίνει πάρα πολύ η γεύση από ξηρούς καρπούς. Έχει και ολόκληρο κομμάτι ξηρών καρπών μέσα. Καταλαβαίνεις και το αμύγδαλο και το φουντούκι και το φιστίκι που είπες. Εμένα γιατί μου κάνει κάτι σε καρύδα? Καθόλου. Όχι. Η γεύση φιστίκι βγαίνει πρώτα. Πολύ ωραίο. Νόστιμο είναι. Λακρία μου μπανάνα, σοκολάτα. Αυτό είναι top, δεν αλλάζω με τίποτα. Δεύτερο βλέπω είναι
με ξηρούς καρπούς. Πολύ ωραίος συνδυασμός. Έχει νεφάδες βρώμης, σοκολάτα 100%. Μάλιστα. Πολύ Νόστιμο. ωραίο. Πάμε να δούμε τώρα τα. Ποιο θα ανοίξεις? Εσύ πάρε τα δαμάσκια που σου αρέσουν πολύ. Τα Θα δαμάσκια. πάρω τα βατόμορα που μου αρέσουν πολύ. Αλλά εδώ βλέπω λευκή σοκολάτα. Και αυτό βλέπω. Πώς το κανονίσαμε έτσι, τυχαία βασικά. Ότι τα δυο πρώτα ήταν με μαύρη σοκολάτα και αυτή είναι λευκή σοκολάτα. Το λέει γάλακτος ή απλά λευκή σοκολάτα? Σε μένα εδώ τηλεμπάρα δημητριακών μουσλί με αποξηραμένα δαμάσκηνα και επικάλυψη βανίλιας. Δεν είναι λευκή σοκολάτα. Θα δούμε τώρα. Τελικά 40%, 40 γραμμάρια και αυτό. Ναι. Μυρίζει το ατόμουρο. Ολόκληρα κομμάτια, μεγάλα κομμάτια αποξηραμένα φρούτα. Ξέρεις τι μ' άρεσε αυτά? Δεν είναι πάρα πολύ γλυκά. Ναι. Έχουν την γλύκα που πρέπει. Τόσο όσο. Ναι. Ναι, γιατί κάποιες άλλες μπάρες είναι αρκετά γλυκές. Είναι λευκή σοκολάτα, εγώ πιστεύω. Μαγιά φανίλια. Καταλαβαίνεις, αν και εξόψεως το βλέπεις ότι έχει φρούτα, αλλά σου βγάζει τη διψηλό οξύτητα από το ατόμουρα και τέτοια. Ωραίο. Νόστιμο. Πάμε να δοκιμάσουμε και τον Και το τελευταίο. δαμάσκηνο έχει μεγάλα κομμάτια, ξεχωρίζουνε. Ναι, αυτό δεν σας το έδειξα, είναι αλήθεια. Δύσκολο φτιαγμένα. Και από κάτω Και βασικά, με παρατηρήσεις, ξεχωρίζουν και μέσα τι έχουν βάλει. Από τα νυφάδες βρώμης και καλαμπόκι και τέτοια. Ναι. Αν και νομίζω και όλα τα και δεν είναι έτσι. Και τα άλλα υπάρχει και άλλες μπάρες δημητριακών. Δαμάσκηνο, αλλά. Εδώ λίγο πιο ισορροπημένες οι γεύσεις. Ναι. Ψάχνω το δαμάσκηνο. Εμένα μου βγάζει σοκολάτα. Σοκολάτα με γεύση βανίλια. Ναι. Πιο έντονο είναι εκείνο από τα υπόλοιπα. Ναι. Ναι. Εδώ οι γεύσεις είναι λίγο πιο ισορροπημένες. Το δαμάσκηνο δεν μας βγαίνει τόσο πολύ. Το δαμάσκηνο έχει ιδιαίτερη γεύση. Τώρα μάλλον ανακατεύτηκε μαζί με τα υπόλοιπα και χάθηκε. Δεν ήταν και έντονη η παρουσία του όμως, έτσι. Ενώ μου αρέσει πάρα πολύ το δαμάσκηνο, σαν μαρμελάδα, πάρα πολύ. Ναι. Νόστιμο είναι, δεν λέω ότι με τα άλλα, αλλά εμένα μου βγάζει η βάση του πολύ πιο έντονα. Η σοκολάτα από κάτω μου βγάζει πιο έντονη. Το δαμάσκηνο δεν γεύση. έχει πολύ μεγάλη έντονη γεύση. Είναι βαρύ φρούτο, ας πούμε. Ναι, δεν έχει. Λοιπόν, αυτά. Μας γλύκινες πολύ ωραία, κύριε Θανάση. Καλό ήταν νομίζω. Ναι, και τα 4 ήταν νόστιμα. Το είπε και εμένα η μπανάνα σοκολάτα, δεν το αλλάζουμε κανένα. Δεύτερο έρχεται οι ξηρούς καρπούς. Τρίτο τα βατόμουρα. Τέταρτο και τα υπόλοιπα αν υπάρχουν. Δεν ξέρω και αν υπάρχουν και άλλες γεύσεις. Ναι, δεν ξέρω κι εγώ αν υπάρχουν άλλες γεύσεις. Η αλήθεια είναι. 4 βρήκαμε, 4 πήραμε. Εγώ θα βάλω πρώτο ξηρούς καρπούς. Γιατί σου αρέσουν ξηροί καρποί. Επειδή μου αρέσει η μπανάνα πολύ με τη σοκολάτα και τα αυτά. Όχι ότι θα μπορούσα και τους υπόλοιπους μετά να διακρίνω κάπως. Φυσικά με το δαμάσκηνο στο τέλος θα το βάζα, είναι αλήθεια. Όχι ότι παίρνει κακό βαθμό. Όχι, είναι γούστα. Είναι έντονη γεύση μπανάνα σοκολάτα, έντονη γεύση φιστίκια, έντονη γεύση βατόμουρα και το δαμάσκηνο ήταν λίγο πιο βαρύ. Μπορεί σε άλλους να αρέσει πραγματικά το δαμάσκηνο. Με πολύ περισσότερο να τους άρεσε, να παίρνει απλά τις ουσίες του από μέσα και να μην θέλει να το γεύεται κτλ. Πάντως, ωραία σνακ, και τα 4 ωραία και σνακ. τα 4 ωραία και με τα αποξηραμένα φρούτα συνήθως σε τέτοιου είδους προϊόντα μένει το αποξηραμένο το φρούτο στο τέλος. Εδώ δεν είχαμε τέτοια περίπτωση. Ήταν όλα ίσα ίσα, δηλαδή και η σκληρότητα των φρούτων ήταν το ίδιο μαζί με
δημητριακά. Όλα ήταν ωραία, ήταν ισορροπημένα. Τέλος πάντων, γευστικότατα, μας αρέσανε. Αν τα βρείτε κάπου στα ράφια, πάρτε το, δοκιμάστε και γράψτε μας στα σχόλια κάτω αν σας άρεσαν ή όχι. 40 γραμμάρια είπαμε και 4 κωδικοί καθαρό Χορταστικό βάρος. πάντως. Για ένα σνακ, για το δεκατιανό για Μετά το ενδιάμεσο. τρέξιμο, όταν θέλουμε λίγο να ξεκουραστούμε και πιούμε νεράκι, παίρνουμε και μια είναι μπάρα δημητριακών και είμαστε εντάξει μέχρι το μεσημέρι. τέλειο. Λοιπόν, αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το επεισόδιο. Αν είσαι καινούριος σε αυτό το κανάλι, μην ξεχνάς να κάνεις μια εγγραφή, να πατήσεις το καμπανάκι για να ενημερώνεσαι κάθε φορά που ανεβάζουμε νέο επεισόδιο. Και αν θέλεις μπορείς να μας ακολουθήσεις και στα υπόλοιπα social media, Instagram, TikTok και μια ομάδα που υπάρχει στο Facebook. Τα link θα τα βρεις κάτω στην περιγραφή για αυτό το βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια!